Χαίρετε. Ονομάζομαι Βασίλης Προβόπουλος και η παρουσίαση αυτή είναι μέρος της εργασίας εξαμήνου των δομών δεδομένων του Ιωνίου Πανεπιστημίου. Στόχος μας είναι να εξηγήσουμε τον αλγόριθμο ταξινόμησης Hipshot, τον οποίο και μελετάμε διότι αν εφαρμοστεί σωστά μειώνει το συνολικό χρόνο ταξινόμησης σε O, Ni, Log, Ni, συγκριτικά με άλλους αλγορίθμους ταξινόμησης. Εδώ πέρα παρουσιάζονται συνοπτικά τα βήματα εκτέλεσης του αλγορίθμου και αυτό που πρέπει να θυμόμαστε είναι ότι αν έχουμε ένα πίνακα case στοιχείων θέλουμε να σχηματίσουμε την ιδιότητα του μέγιστου ορού ώστε κάθε πατρικός κόμβος να είναι μεγαλύτερος ίσως με τα παιδιά του και αυτό θα έχει ως αποτέλεσμα η ρίζα να περιέχει το μεγαλύτερο στοιχείο. Τώρα που η ρίζα θα περιέχει το μεγαλύτερο στοιχείο θα πρέπει να αντιμεταθέσουμε τη ρίζα με το στοιχείο που βρίσκεται στην τελευταία θέση του πίνακα, θέση K. Κάνοντας όμως αυτή την αλλαγή θα καταστραφεί η ιδιότητα του μέγιστου ορού, οπότε θα πρέπει να την ξαναφτιάξουμε και έτσι λοιπόν θα προκύψει μια νέα ρίζα η οποία με τη σειρά της θα πρέπει να αντιμετατεθεί με το στοιχείο που βρίσκεται στη θέση K-1 του πίνακα. Αυτό το βήμα θα γίνεται επαναληπτικά μέχρι να ταξινομηθούν όλα τα στοιχεία του πίνακα. Ας δούμε όμως ένα παράδειγμα για να καταλάβουμε καλύτερα τον τρόπο λειτουργίας του αλγορίθμου. Θα χρησιμοποιήσουμε το διαδικό δένδρο για να αναπαραστήσουμε ένα πίνακα κάπα στοιχείων. Το διαδικό δένδρο είναι μια έννοια την οποία έχουμε εισαγάγει για να μπορέσουμε να κατανοήσουμε και να εξηγήσουμε το μηχανισμό τέτοιων αλγορίθμων. Έστω λοιπόν ότι έχουμε ένα πίνακα 4 στοιχείων, το 5, το 6, το 4 και το 2 και θέλουμε να αναπαραστήσουμε σε δένδρο. Το 5 θα είναι η ρίζα του δένδρου μας, το 6 και θα είναι ταυτόχρονος και πατρικός κόμβος, το 6 θα είναι το αριστερό παιδί του κόμβου, του πατρικού κόμβου και το 4 θα είναι το δεξί. Το 2 πάλι θα είναι το αριστερό παιδί του πατρικού κόμβου 6. Χρησιμοποιώντας τώρα τη συνάρτηση build heap θα σχηματιστεί το δέντρο το οποίο θα κάνει τις απαραίτητες αλλαγές ώστε να δημιουργηθεί η max heap ιδιότητα. Δηλαδή θα γίνει η αναλλαγή του 6 και του 5 ώστε ο πατρικός κόμβος να είναι μεγαλύτερος ίσως με τα παιδιά του. Έτσι λοιπόν η ρίζα είναι το μεγαλύτερο στοιχείο του πίνακα αυτή τη στιγμή, οπότε θέλουμε να αντιμεταθέσουμε τη ρίζα με το τελευταίο στοιχείο του πίνακα, που σε αυτή την περίπτωση είναι το 2. Οπότε, κάνοντας αυτή την αλλαγή, το 6 θα πάει στην τελευταία θέση του πίνακα και θα αφαιρεθεί νοητά από το διαδικό μας δένδρο. Έπειτα θα εκτελεστεί ξανά ο αλγόριθμος μέγιστου ορού, ώστε ο πατρικός κόμβος να είναι μεγαλύτερος ή ίσως τα παιδιά του. Τώρα, η καινούργια μας ρίζα θέλουμε να αντιμετατεθεί με το στοιχείο που βρίσκεται στην K-1 θέση του πίνακα, οπότε θα θέλουμε να γίνει αλλαγή του 5 με το 4. Σε αυτή λοιπόν την περίπτωση ξαναεκτελούμε τη συνάρτηση, αφαιρείται νοητά το 5 από τον πίνακα και γίνεται ο απαραίτητος έλεγχος που σε αυτή την περίπτωση το 4 είναι μεγαλύτερο από το 2, οπότε η ρίζα μας σε αυτή την περίπτωση θα είναι το 4. Τώρα λοιπόν θέλουμε να αντιμεταθέσουμε την ρίζα μας με το στοιχείο K-2 του πίνακα, που σε αυτή την περίπτωση είναι το 2, οπότε εκτελείται ξανά η συνάρτηση. Αφαιρείται από το δένδρο το 4 και έτσι έχουμε το 2, το οποίο είναι τώρα πλέον το μοναδικό στοιχείο του δένδρου και αυτό λοιπόν θα το αφαιρέσουμε και αυτό από το δέντρο εκτελώντας ξανά τη συνάρτηση και έτσι λοιπόν ο πίνακας μας έχει ταξινομηθεί και θα είναι το 2, το 4, το 5 και το 6. Ας επιστρέψουμε πίσω όμως στην υλοποίηση του αλγορίθμου, η οποία θα γίνει σε προγραμματιστικό περιβάλλον C και θα έχουμε ως είσοδο 4 αρχεία txt, τα οποία θα αποτελούν για μας τις δομές ορού σε κάθε περίπτωση. Έχουμε λοιπόν εδώ πέρα τα αρχεία και τον αλγόριθμο εκτέλεσης.
Ωραία. Ο αλγόριθμος αποτελείται, ο κώδικας εκτέλεσης αποτελείται από 4 συναρτήσεις, την print array, την print array που είναι υπεύθυνη για την εκτύπωση των στοιχείων στην οθόνη μας, την open output file η οποία θα διαβάζει τα αρχεία από το txt και την read data η οποία θα διαβάζει τα αρχεία θα διαβάζει τα δεδομένα των αρχείων, δηλαδή τα στοιχεία του πίνακα, και την heapsort η οποία είναι υπεύθυνη για να βρίσκει τη ρίζα του πίνακα και για να ταξινομεί τα στοιχεία. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι το πρώτο στοιχείο του πίνακα αλλάζει και γίνεται τελευταίο εφόσον έχει προηγηθεί η κατασκευή του μέγιστου ορού. Και τέλος έχουμε την βασική μας συνάρτηση η οποία καλεί όλες τις υπόλοιπες για να εκτελεστεί σωστά η ταξινόμηση. Έχουμε λοιπόν τα αρχεία εισόδου μας, τα οποία είναι 4 txt αρχεία, αποτελούνται από 12 στοιχεία τα οποία πρέπει να αποκτήσουν τη μέγιστη ιδιότητα, να έχουν την ιδιότητα του μέγιστου ορού και ύστερα να ταξινομηθούν. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι δεν ισχύει η ιδιότητα του μέγιστου ορού και ύστερα από την εκτέλεση του αλγορίθμου η έξοδός μας πρέπει να είναι αυτή, και εδώ είναι η ανεπαράσταση σε διαδικό δένδρο που βλέπουμε ότι το μεγαλύτερο στοιχείο της ρίζας είναι το 3613. Πάμε όμως να εκτελέσουμε τον αλγόριθμο και να δούμε τα αποτελέσματα. Έχουμε λοιπόν εκτελέσουμε λοιπόν τον αλγόριθμο, ο οποίος θα μας δώσει την έξοδο των 4 αυτών αρχείων, τα οποία και παρουσιάστηκαν στο φάκελο, και παρατηρούμε εδώ πέρα ότι έχουμε τα 12 στοιχεία προς ταξινόμηση, τα οποία εισάγονται από τα αρχεία txt, και εδώ πέρα εκτελείται η ιδιότητα του μέγιστου ορού όπως είδαμε και στο PDF, και θέλουμε και ξεκινάει τώρα η ταξινόμηση, δηλαδή θα παρατηρήσουμε ότι η ρίζα αντιμετατίθεται με το τελευταίο στοιχείο του πίνακα και άρα η ρίζα είναι τώρα το τελευταίο στοιχείο στο πρώτο μας βήμα, και το 1255 που έγινε η προσωρινή ρίζα μας αντιμετατέθηκε με το δεξιό παιδί της, το 3298, το οποίο είναι μεγαλύτερο από τον πατρικό κόμβο, άρα για να ισχύει η ιδιότητα άλλαξαν θέσεις, οπότε τώρα στο δεύτερο βήμα το 1255 αλλάζει εκ νέου θέση με το 2108, διότι πάλι παραβιάζεται η ιδιότητα του μέγιστου ορού και πρέπει ο πατρικός κόμβος να είναι μεγαλύτερος, γι' αυτό και άλλαξαν αυτά τα δύο στοιχεία θέση. Και όπως θα παρατηρήσουμε, ο αλγόριθμος αυτός εκτελείται επαναληπτικά μέχρι να ταξινομηθεί κάθε στοιχείο του πίνακα. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι το δεύτερο μεγαλύτερο στοιχείο πήγε και αυτό τελευταίο, και προχωρώντας τα βήματα, αν και είναι λογικό που είναι αρκετά διότι έχουμε περισσότερα αρχεία αυτή τη φορά, έχουμε στο τέλος τον ταξινομημένο πίνακα, και ο ίδιος αλγόριθμος εκτελείται και για τα υπόλοιπα 3 αρχεία, όμως τα βήματα μπορεί να διαφέρουν ανάλογα με τη διάταξη των στοιχείων του κάθε πίνακα. Βλέπουμε εδώ πέρα ότι τα βήματα που απαιτήθηκαν ήταν 31, ενώ στο επόμενο αρχείο τα βήματα που απαιτήθηκαν ήταν 32.
Ελπίζουμε να ήταν κατανοητή αυτή η παρουσίαση. Ευχαριστούμε για τον χρόνο σας.